Ακούστε πώς θα μας προφυλάξει η Παναγία από τη μεγάλη πείνα. Ήταν παραμονή του Ευαγγελισμού στις 24 Μαρτίου του 1942 και ήμασταν στη Δράμα, στην ιδιαίτερα μου πατρίδα. Η αλλοδαπή κατοχή ήταν βουλγάρικη. Οι στερήσεις, οι ασθένειες και η πείνα είχαν λάβει τρομακτικές διαστάσεις. Και ο θάνατος στέριζε κάθε μέρα μικρούς και μεγάλους και ιδιαιτέρως τα παιδιά. Μεταξύ των συγγενών μου είχα και μια απόμακρη θεία χήρα με 5 παιδιά. Τον άντρα της τον είχαν σκοτώσει κατακτητές πριν από 6 μήνες στις σφαγές της 29ης Σεπτεμβρίου του 1941. Από τρόφιμα της είχαν απομείνει ένα δάκτυλο ελαιόλαδο και μία χούφτα καλαμποκάλευρο. Εκείνο λοιπόν το απόγευμα σκέφτηκε ότι αύριο του Ευαγγελισμού είχε έστω και κάτι λίγο για τροφή στα παιδιά, 100 δράμια λευράκι και ένα δάκτυλο λαδάκι. Ξαφνικά τα μάτια της έπεσαν πάνω στο σβηστό καντήλι, το οποίο ήταν κρεμασμένο μπρος στο εικονοστάσι. Και τότε της μπήκε το δίλημμα: το λαδάκι στα νηστικά παιδιά της ή στο εικονοστάσι με την εικόνα του Ευαγγελισμού. Αποφασιστικά όμως έκανε το σταυρό της και είπε στην Παναγία: Παναγία μου, εγώ θα σου ανάψω το καντήλι, γιατί η μέρα που ξημερώνει είναι πολύ μεγάλη για την πίστη μας. Αλλά και εσύ όμως ανέλαβε να μου θρέψεις τα παιδιά. Έτσι πήρε το λιγοστό λαδάκι και με αυτό άναψε το καντήλι της Παναγίας. Το φεδρό του φως φώτισε το φτωχικό σπίτι και η καρδιά της γέμισε από γαλήνη. Αυτό του συνόδευσε στη βραδινή τους προσευχή και στον ύπνο τους όλο εκείνο το αλυσμόνι το βράδυ. Την άλλη μέρα μετά τη θεία λειτουργία, η θεία μου άνοιξε το ντουλάπι για να λάβει το λιγοστό αλεύρι και έμεινε άφωνη. Τι βλέπει? Το λαδερό ήταν γεμάτο λάδι έως πάνω και 2 σακούλες γεμάτες αλεύρι και μακαρόνια. Σταυροκοπήθηκε η γυναίκα πολλές φορές, δοξάζοντας και ευχαριστώντας το Θεό και την Παναγία για το μεγάλο θαύμα. Αλλά δεν είπε τίποτα σε κανέναν. Για 2 χρόνια ούτε το λάδι άδειαζε από το μπουκάλι, ούτε και το αλεύρι σώθηκε ποτέ. Παρά την καθημερινή της χρήση για 6 στόματα, για ανταλλαγή με άλλα τρόφιμα και για μυστική ελεημοσύνη. Αλλά και το καντήλι παρέμεινε από τότε μέρα και νύχτα αναμένο, μαρτυρώντας με το άσβεστο φως του τη ζωντανή πίστη αυτής της ευλογημένης γυναίκας.